Και σήμερα θα κάνουμε ένα ωραίο short. Θα ανοίξουμε εδώ πέρα κάτι eggs, βασικά primal eggs, ok. Θέλω πολύ, είμαι εδώ πέρα με τη φίλη μου την Εφη. Εφη, πάμε να αρχίσουμε 6, Εφη. Πάμε να αρχίσουμε από αυτό. Κάτσε ένα λεπτό. Ωραία, για να δούμε τι θα του τύχει. Υπάρχει με μια ελπίζω να του τύχει κάτι καλό. Το Dragonfly σου που είναι? Άστο αυτό, θα το πω μετά. Oh my god. Τι σου πέτυχε? Εντάξει, καλούτσικο είναι. Παιδιά, εγώ θα γκραντάρω για σπίνο. Τι πήρες, τι ήταν αυτό? Δεν είναι καλό. Δύο τελευταία. Δύο τελευταία. Wait. Please. Επίσης, παιδιά, αυτό είναι το part 2 που ανοίγουμε. Παιδιά, μου τύχαν τα χειρότερα. Αντίος.